Μπαίνουμε στην τελευταία εβδομάδα. Δεν νομίζω να περιμένετε από εμένα σως και tips για την έκθεση. Αυτά τα έχουμε πει όλα μεθοδικά και διεξοδικά όλο το χρόνο. Τι περιμένετε από μένα? Μα τι άλλο. Τις συμβουλές της καλής Ελληνίδας μανούλας, έτσι ώστε το άγχος μας να γίνει δημιουργικό. Συμβουλή πρώτη. Κοιμόμαστε καλά. Το έχουμε ξαναπεί, 7 με 8 ώρες κάθε βράδυ. Συμβουλή δεύτερη. Τρεφόμαστε καλά. Όσο καλά τρεφόμαστε, τόσο θρέφουμε και τον εγκέφαλό μας και περιορίζουμε το άγχος μας. Τι σημαίνει αυτό? Πλούσιο πρωινό, καλά γεύματα, χωρίς επεξεργασμένες τροφές, βασισμένες κυρίως στη μεσογειακή διατροφή. Συμβουλή τρίτη. Όταν κάνουμε διαλύματα από το διάβασμά μας, δεν παίρνουμε το κινητό. Καλύτερα βγαίνουμε στη βεράντα μας ή στην αυλή μας για να απολαύσουμε το φως του ήλιου. Και συμβουλή τέταρτη. Πείστε τον εαυτό σας ότι όλα καλά θα πάνε. Θωρακίστε τον εαυτό σας με θετική ενέργεια. Εξάλλου, γιατί να μην πάνε όλα καλά? Έχετε δουλέψει όλα αυτά τα χρόνια και αξίζει να πάτε καλά. Πιστέψτε λοιπόν στον εαυτό σας και να είστε σίγουροι όλα καλά θα πάνε. Ζακέτα δεν χρειάζεται να πάρετε. Καλό καιρό θα έχει.